Στο ρεπορτάζ που ακολουθεί θα δούμε την πραγματική μάχη που δίνουν οι λουόμενοι του Σαββατοκύριακου στο Λουτράκι για μια ξαπλώστρα. Τι είναι αυτό που ξεκουράζει το κορμί και κουράζει τα μάτια? Κορίτσια, sit down please. Για να μην σας παιδεύω άλλο, είναι ξαπλώστρα. Ξαπλώστρα που βρήκες, γίνεται χαμός σήμερα. Ήμουν από τους τυχερούς φαίνεται. Για να βρεις όμως ξαπλώστρα στο Λουτράκι θα πρέπει να την φέρεις από το σπίτι. Ψάχνεις ξαπλώστρα? Ψάχνω, ναι. Και ομπρέλα, αλλά είναι δύσκολο. Και ανατομική. Ναι. Χρώμα. Δεν έχω πρόβλημα. Μαξιλάρι ή απλά τέντα? Τέντα. Μπορείς να πέσεις την αγκαλιά μου, είμαι ο Γρηγόρης ο Ξαπλώστρας. Για να μην μπερδευτείτε κορίτσια, άλλο απλώστρα και άλλο ξαπλώστρα. Ξαπλώστρα να είναι και την άλλη. Εσύ τι θέλεις, πενταλουδίτσα? Ασημή. Να ταιριάζει με το μαγιό. Δηλαδή το μαγιό σου είναι ασημή? Έχει σημάκια. Στην πρώτη τα απλώνεις, στην δεύτερη ξαπλώνεις. Ομπρέλα θέλω, δεν θέλω ξαπλώστρα. Εσύ θες ομπρέλα, γιατί θα ξαπλώσεις την ομπρέλα? Όχι. Ξαπλώστρα όμως χωρίς ομπρέλα γίνεται? Δεν γίνεται. Γι' αυτό και στο Λουτράκι υπάρχει ο Ηλίας, ο Ομπρέλας. Είσαι ο άνθρωπος που κρατάς την ομπρέλα. Εννοείται. Δηλαδή, εσύ δηλαδή είσαι εδώ στην παραλία για να κρατάς την ομπρέλα. Άλλοι κρατάνε τα φανάρια, εγώ κρατάω την ομπρέλα. Όποιος έχει πρόβλημα με τον ήλιο, φωνάζει την ομπρέλα. Για πόση ώρα τον θες? Για 3 δευτερόλεπτα, δεν έχω πρόβλημα. 3 δευτερόλεπτα, 100 ευράκια. Τελικά με υπομονή όλα γίνονται. Και ξαπλώστρα και ομπρέλα και τα βλέμματα στα κορμιά παγωμένα.